είναι το εξώφυλλο με τις 5 καριάτιδες. Ο τίτλος της εργασίας είναι «Θέλω να γυρίσω σπίτι μου» και είναι θεατρική διασκευή του βιβλίου της Τούντα «Οι καριάτιδες μετράνε τα φεγγάρια». Ο Λόρδος Έλτζιν. Αυτό το γράψατε τι? Η αποκαθήλωση των γλυπτών με την καριάτιδα. Εδώ είναι μια άποψη όπου ο Ζήσης Σωτηρίου, ο πρώτος αρχιφύλακας της Ακρόπολης, ξεναγεί τους πρώτους ξένους επισκέπτες πάνω στην Ακρόπολη. Και εδώ είναι μια άλλη άποψη με τον Ζήση Σωτηρίου, ο οποίος στέκεται απέναντι από τις καριάτιδες και συζητά μαζί τους. Α, συζητάμε τις καριάτιδες, Να, αυτές είναι σκηνές μέσα από το βιβλίο της Τούντα. Υπήρξε πραγματικό γεγονός, δηλαδή ο Ζήσης Σωτηρίου όντως υπήρξε ο πρώτος αρχιφύλακας της Ακρόπολης, ο οποίος πρόσφερε πολλά στην πατρίδα και μάλιστα ήθελε να το κάνει και φιλοκερδός. Δηλαδή είναι ένα βιβλίο που εμπλέκεται η πραγματικότητα με το μύθο μέσα. Και ώστε προχωρήσετε παραπέρα, έτσι, κάνατε τους διαλόγους. Υπάρχει θεατρική διασκευή που στηρίζεται πάνω στο βιβλίο, αλλά δίνει και άλλα στοιχεία. Δεν θυμάμαι να πω κι άλλο. Εδώ είναι μία άποψη της μετώπης που έχει κλαπεί και δείχνει σκηνή από κενταυρομαχία. Είναι οι κένταυροι οι οποίοι μάχονται με τους λαπίθες. Πολύ ωραία.